Έτοιμοι! Πάμε! Από μόνοι δουλεύετε! 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! Πόδια χτυπάμε! Πόδια χτυπάμε! Μπράβο Αναστάση, μπράβο! Χτύπα πόδια, μπράβο! Πάμε Παρασκευή, χτύπα πόδια! Σε παρακαλώ. Μερικοί το ίδιο! Άντε Νάσκα, μπράβο κορίτσι μου, μπράβο. Μπράβο Νάσκα. Σωστά το βατραχοπέδι. Κάτσε να σε τραβήξουμε, δεν μου. Ωραία Δημήτρη.